Καλημέρα. Ήρθαμε όπως βλέπετε στο γνωστό και μη εξαιρεταίο σημείο, γιατί επιτέλους μετά από 1 χρόνο και κάτι το πήραμε, μαλάκες. Το πήραμε, μαλάκες. Να το ήρθε. Το αυτοκίνητο δεν έχετε. Θα κάνουμε μια εδώ και να βλέπει όλα τα αυτοκίνητα για να φτιάξουμε παρέα. Πω, επιτέλους. Πω, μαλάκα το παιδί. Να είμαστε. Τσικατέμ. Τι κατέμει. Τσικατέμι. Συλλογιστήρια 90 Τσικατέμι. Καλό ρίζικο. Ευχαριστώ πολύ. Να δω που θα βάλεις το κορίτσι σου. Σ' αρέσει. Έλα, τι να πάμε. Άντε, να πάμε στο μαγαζί. Πάμε. Σιγά σιγά τώρα γιατί είναι χαμός. Ναι. Και κάπως έτσι κατάφερα και πήρα το κατέμ. Το κατεβάσαμε από το καράβι όπως σας είχα υποσχεθεί και επιτέλους το έχω στα χέρια μου. Πολλοί θα πούνε, εντάξει, σιγάρε Σύφη, τι πήγες και πήρες ένα κατέμ της κακιάς ώρας. Εντάξει, για κάποιους μπορεί να είναι ένα κατέμ της κακιάς ώρας, ένα 400 όπως λένε και πολλοί, αλλά έχει διαφορά. Εγώ την πρώτη φορά που το οδήγησα αυτό το μηχανάκι πριν 3 χρόνια, όχι το συγκεκριμένο, αλλά το συγκεκριμένο μοντέλο, ήξερα ρε φίλε ότι όταν θα έρθει η ώρα μου να το πάρω, να πάρω κάτι άλλο πέρα από παπί, θα είναι αυτό. Και χαίρομαι που τα κατάφερα, επιτέλους, και το πήρα. Οπότε, shout out στον Μιτσάρα, στον προηγούμενο ιδιοκτήτη, γιατί χάρη σε αυτόν τώρα έχουμε το κατέμ και το κατέμ έχει και εξάτμιση, bro. Δες εδώ, τερμινιώνει. Κάνει ακραίο θόρυβο, ρίχνει τρελά μπαλωτίδια. Και εννοείται πως όταν το πήρα, το πρώτο πράγμα που έπρεπε να κάνω ήταν να βγάλω το σιγαστήρα. Έτσι, γιατί αυτά τα πράγματα είναι άχρηστα. Στο χωριό, όχι στην πόλη. Στην πόλη να φοράτε τις εξατμίσεις σας. Τους σιγαστήρες, άκυρο. Μαλάκα κάνει ακραίο θόρυβο. Έλα, πάμε να το βγάλουμε βόλτα, δεν μπορώ άλλο, δεν αντέχω άλλο. Εντάξει ρε φίλε, τι να το κάνεις, εδώ πέρα στο χωριό δεν υπάρχει λόγος. Έχουν περάσει 3 αυτοκίνητα, όλοι με κοιτάνε σαν να είμαι ηλίθιος, αλλά δεν πειράζει. Που λες, είναι άχρηστος ο σιγαστήρας, τι να τον κάνεις εδώ πέρα στο χωριό.
Δεν πρόκειται να έρθει κανείς να μου πει γιατί κάνεις φασαρία. Οπότε ναι, βγήκε. Βγάλαμε και τους καθρέφτες στο καπάκι, γιατί ήμαρτον, σαν όλοι είναι στη Σεϊδάπη είναι. Και τώρα το μηχανάκι είναι στη Μπένα. Μιλάμε, είναι αψεγάδιαστο. Και δυστυχώς δεν έχω κάτι άλλο να το κάνω. Δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι να κάνω upgrade σε αυτό, πέρα από ίσως ένα quick shifter. Τίποτα άλλο. Για να λέμε και τα βασικά κιόλας, πάμε να σας δείξω πώς είναι το μηχανάκι λίγο εξωτερικά. Αρχικά το καντράν του είναι, ρε φίλε, είναι άψογο. Εντάξει. Βγάζει εδώ την ένδειξη του side stand, γιατί αν δεν κλείσεις το πλαϊνό το stand, το μηχανάκι δεν μπαίνει μπροστά. Αλλά έλα να σε πάρω από την άλλη να δεις την εξάτμιση. Έλα εδώ να δεις. Αρχικά, άλλη μια τρελή μαγιά που έχει παίξει KTM είναι ότι πατάς μια φορά τη μίζα και μπαίνει μπροστά. Δες. Λοιπόν, και επειδή δεν θα ήταν δικό μου βίντεο αν δεν ρίχναμε και μια γκαζιά, πάμε να ρίξουμε μια γκαζιά για να κλείσουμε και το βίντεο. Γενικά αυτό που έχω παρατηρήσει μέχρι τώρα είναι ότι με τα ίδια λεφτά που έβαζα στο XT, το KTM βγάζει στα διπλάσια χιλιόμετρα. Σίγουρα. Δηλαδή έβαλα τώρα 13 ευρώ και ήμουνα στα 40 χιλιόμετρα και πήγε στα 260. Θα αναλύσουμε τα υπόλοιπα πράγματα του KTM σε ένα άλλο βίντεο και θα κάνουμε μια καλή βόλτα στο επόμενο βίντεο. Έτσι, για να έχουμε κάτι να δείξουμε για την επόμενη φορά. Μην τα δείξουμε όλα τώρα, μην σας κακομαθαίνω κιόλας. Πάμε. Έχω να πω sorry για την καθυστέρηση στα βίντεο και όλα αυτά. Έχουν γίνει πάρα πολλά πράγματα λάθος το τελευταίο καιρό. Έχουν χαλάσει οι υπολογιστές μου, χάλασε η παλιά μου η GoPro. Άμα έχετε καταλάβει διαφορά, αυτή τη στιγμή τραβάμε αλλιώς και έχω άλλη GoPro. Αφήστε τα, από τη μία κακοχιά στην άλλη πάμε, αλλά δεν πτωούμαστε γιατί έχουμε το KTM. Λοιπόν, πάμε να ανοίξουμε εδώ πέρα μια πρώτη, Δευτέρα, Τρίτη. Να δείτε. Αυτό γουστάρω ρε φίλε στο KTM, αυτό γουστάρω, ότι έχει νεύρο. Δεν έχει την τελική, δεν έχει την άπλα, αλλά έχει νεύρο ρε φίλε.
οι ταχύτητες τους τελικιάζουν στα ίδια χιλιόμετρα που τελικιάζαν και οι ταχύτητες του Krypton X. Δηλαδή η τετάρτη του κόφτη έχει 127 και το Krypton είχε 130. Αλλά ρε φίλε, τα πιάνεις μπαμ μπαμ. Αυτό γουστάρω, ότι έχει κοντό σασμάν και είναι ρε φίλε ένα μικρό πυραυλάκι είναι. Αλλά εντάξει, έχουμε και 15 μποφόρ κόντρα αέρα. Τέλος πάντων, εγώ αυτό που ήθελα να κάνω το έκανα. Μάγκες και μάγκισσες, όσοι φτάσατε μέχρι εδώ και όσοι συνεχίζετε να υποστηρίζετε, θέλω να πω ένα ευχαριστώ. Ευχαριστώ για όσοι κάτσαν και είδανε το βίντεο όλο από την αρχή μέχρι το τέλος, γιατί αυτό το βίντεο το συγκεκριμένο έχει μια συγκεκριμένη θέση στην καρδιά μου. Αυτό και κάθε βίντεο που αγοράζουμε καινούργιο μηχανάκι, γιατί τώρα πλέον ξεφεύγουμε από τα παπιά και ξεκινάνε να έρχονται τα σοβαρά εργαλεία. Οπότε ευχαριστώ. Άμα σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like, κάντε ένα share. Άμα σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα sub, κάντε ένα like. Γράψτε και ένα comment να μου πείτε πώς σας φαίνεται το κατέμ. Και εμείς θα τα πούμε, ελπίζω, την επόμενη εβδομάδα με νέο βίντεο. Να είστε καλά όλοι, καλό καλοκαίρι και τα λέμε.